Ως πρόεδρος της Ομοσπονδίας Χειριστών, Μηχανοδηγών και Γεωτοπανιστών Ελλάδος, σας καλωσορίζω στο επάγγελμα και στον κλάδο μας. Η Ομοσπονδία μας είναι από τις ιστορικότερες συνδικαλιστικές οργανώσεις στα δρόμενα του συνδικαλιστικού μας κινήματος. Είναι μία από τις μεγαλύτερες κλαδικές ομοσπονδίες, οι οποίες και δραστηριοποιούνται στο σκληρό ιδιωτικό τομέα. Σε όλη τη χώρα έχουμε 68 πρωτοβάθμια σωματεία, τα οποία δραστηριοποιούνται από την Αλεξανδρούπολη μέχρι και την Κρήτη και αγκαλιάζουμε 25.000 συναδέλφους χειριστές σε όλη τη χώρα. Η συνδικαλιστική μας οργάνωση διεκδικεί, εκφράζει και εκπροσωπεί όλα τα ασφαλιστικά, εργασιακά, οικονομικά και κοινωνικά δικαιώματα όλων των συναδέλφων χειριστών της χώρας μας. Επίσης, συμμετέχουμε στην Εξεταστική Επιτροπή, όπου οι υποψήφοι βοηθοί χειριστές θα καλεστούν να αποκτήσουν την άδεια άσκησης επαγγέλματος χειριστή μηχανημάτων έργων. Η Ομοσπονδία μας βοηθάει και ενημερώνει επίσης όλους εκείνους τους ενδιαφερόμενους οι οποίοι έχουν αναφορά στο επάγγελμα και στον κλάδο μας. Όλους εκείνους τους ενδιαφερόμενους οι οποίοι δραστηριοποιούνται στη βαριά βιομηχανία της χώρας, δραστηριοποιούνται στα δημόσια και τεχνικά έργα, στα μεταλλεία, στα λατομεία, στη μικρή, στη μεσαία και στη μεγάλη επιχείρηση. Ως Ομοσπονδία Χειριστών, Μηχανοδηγών και Γεωτοπανιστών Ελλάδος δεσμευόμαστε ότι θα συνεχίσουμε να είμαστε πρωτοπόροι για τον κλάδο και για το επάγγελμά μας.